Μια πύρινη κόλαση που αποτελείται από τόνους καυτό μολύβι και ατσάλι έχει εξαπολύσει τις τελευταίες ημέρες η Ρωσία κατά όλων των μετώπων στην Ουκρανία, πλην αυτού της Χερσόνας, με τις μάχες που διεξάγονται να έχουν αναπτύξει ιδιαίτερα χαρακτηριστικά που αρκετοί γεωπολιτικοί και στρατιωτικοί σχολιαστές και αναλυτές έχουν αρχίσει να πιστεύουν ότι πρόκειται για την έναρξη της θερινής μεγάλης ρωσικής επίθεσης που κάποιοι ανέμεναν ότι θα συμβεί φέτος. Ας δούμε όμως για το τι ακριβώς μιλάμε, για τις τελευταίες εξελίξεις επί του εδάφους στην Ουκρανία, βλέποντας χάρτες του Ινστιτούτου για τη Μελέτη του Πολέμου στην οθόνη μας και υπενθυμίζοντας ότι υπάρχει μεγάλη ομίχλη του πολέμου και από τις δύο πλευρές που δεν θέλουν να προδώσουν τις θέσεις των δυνάμεών τους, φυσικά για ευνόητους λόγους. Ξεκινώντας από το μέτωπο στο Σούμι, οι μη επίσημες πληροφορίες, δηλαδή από μέσα ενημέρωσης και πολεμικούς ανταποκριτές, λένε από χθες ότι ο οικισμός Γιουνακόφκα έπεσε, είναι πλέον ρωσικός και όπως μπορείτε να δείτε στο χάρτη, όπου διευκρινίζουμε ότι με κόκκινο χρώμα είναι τα εδάφη που ελέγχουν οι Ρώσοι, με πορτοκαλί αυτά που υποστηρίζουν ότι ελέγχουν, αλλά το Ινστιτούτο για τη Μελέτη του Πολέμου δεν έχει ακόμα επιβεβαιώσει, και με μπλε τα εδάφη που κατέχουν οι Ουκρανοί. Οι ρωσικές δυνάμεις λοιπόν περνούν στο επόμενο στάδιο, προχωρώντας στη δεύτερη Ουκρανική γραμμή άμυνας, που αποτελείται από ακόμα μια συστάδα οικισμών. Πηγαίνοντας τώρα πιο νότια, στο μέτωπο του Κουπιάνσκ, και εδώ οι Ρώσοι εξαπολύουν σφοδρές επιθέσεις, προχωρώντας προς διάφορες κατευθύνσεις, με την προσπάθειά τους να αποκόψουν και να περικυκλώσουν την πόλη του Κουπιάνσκ να είναι εμφανής από τις κινήσεις τους στα δυτικά της πόλης. Και φυσικά δεν θα πρέπει να ξεχάσουμε το δεύτερο μέτωπο που άνοιξαν διασχίζοντας τα σύνορα και καταλαμβάνοντας τον οικισμό Μελοβόε, κάνοντας τους Ουκρανούς να τρέχουν και να μην φτάνουν, μετακινώντας άμεσα δυνάμεις προς τα εκεί, αφού πληροφορίες αναφέρουν ότι στόχος τους είναι ο οικισμός, η κομμόπολη Βελίκι Μπουρλούκ, που είναι ο κύριος κόμβος ανεφοδιασμού των Ουκρανικών όπλων δυνάμεων που βρίσκονται στο Βολτσάνσκ αλλά και στην ευρύτερη περιοχή γύρω από το Κουπιάνσκ. Χαμηλότερα τώρα, στο μέτωπο του Τσασόβ Γιάρ, όπου εκεί μένονται οι μάχες για πάρα πολλούς μήνες, όλα δείχνουν ότι πλησιάζουμε προς το τέλος, καθώς το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε και επίσημα χθες ότι υπάρχει και ο οικισμός Πρεντέτσινε, που σημαίνει ότι αρχίζει να υπάρχει κίνδυνος για την Κωνσταντίνοφκα, αλλά και όλες οι πληροφορίες που έρχονται μιλούν για ελάχιστα εδάφη στα οποία έχουν απομείνει οι Ουκρανοί εντός του Τσασόβ Γιάρ. Σε αυτό το σημείο να επενθυμίσουμε ότι οι Ουκρανοί έχουν έλλειψη σε ανθρώπινο δυναμικό και όταν μια νέα περιοχή, όπως για παράδειγμα η πόλη της Κωνσταντίνοφκα, αρχίσει να δέχεται επίθεση, τότε θα πρέπει να μετακινήσουν δυνάμεις από αλλού, επαναξιολογώντας τις προτεραιότητες στα σχέδιά τους. Τώρα, στο μέτωπο του Βοκρόβσκ, όπως είπαμε προχθές, το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε την απόκτηση του οικισμού Ραζίνο, αλλά οι πληροφορίες μιλούν για πολύ περισσότερους οικισμούς που βρίσκονται σε εκείνη την περιοχή και οι οποίοι πέφτουν ως τραπουλόχαρτα. Και εδώ άλλωστε είναι εμφανή στο χάρτη με γυμνό μάτι ότι οι Ρώσοι θέλουν να περικυκλώσουν το Μίρνογραντ και το Ποκρόβσκ. Πιο νοτιοδυτικά, στο νέο μέτωπο που δημιουργείται εντός της περιφέρειας του Νίπο-Πετρόβσκ, οι Ρώσοι κατέλαβαν τον πρώτο τους οικισμό σε αυτή την περιφέρεια, τον Ντατσνόε, που αν και δεν έχει ακόμα επιβεβαιωθεί επίσημα, έχουμε επιβεβαίωση από αρκετά ρωσικά εξειδικευμένα σε στρατιωτικά θέματα μέσα ενημέρωσης. Το ίδιο ισχύει και για την περιφέρεια της Ζαπορίζια, που και αυτή φλέγεται, καθώς ανεπίσημα ακόμα η Ρωσία πέτυχε την πιο μεγάλη της νίκη εδώ και αρκετό καιρό, παίρνοντας υπό τον πλήρη ελεγχό της την πόλη Καμανσκόε. Αυτό τουλάχιστον λένε ρωσικές πηγές με γνώση επί του θέματος, κάτι που φυσικά είναι μια τεράστια επιτυχία για τις ρωσικές δυνάμεις και αναμένουμε να έχουμε και την επίσημη επιβεβαίωση από το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας. Φωτιά λοιπόν παντού έχει βάλει η Ρωσία στην Ουκρανία, προχωρώντας πλέον ξεκάθαρα στα μέτωπα, καταλαμβάνοντας νέα εδάφη και έτσι γίνεται ακόμα πιο κατανοητό γιατί το Κίεβο πιέζει πλέον ασφιχτικά και ζητάει μια κατάπαυση του πυρός. Γιατί υπάρχουν σαφείς ενδείξεις επερχόμενης ολικής κατάρρευσης.